Γιαγιά, για πες. Γεννήθηκα εδώ στη Λίμνο, στην Καλυθέα, Πότε, ποια χρονολογία? το 18. Το Μας 18. είχαν διώξει οι Τούρκοι από τη Μικρά Ασία. Το 14. Το Στον 14, πρώτο διωγμό. ναι, και γεννήθηκα το 18. Το 20 πήγαμε πάλι ξανά. Έγινε πιστοχώρηση, πήγαμε στη πατρίδα μας. Πώς σας ειδοποιήσανε και σας είπαν να πάτε πίσω, γιαγιά? Δεν ξέρω, μεγάλη τα δημοσίευσαν αυτά. Στις εφημερίδες δηλαδή μάθατε ότι μπορείτε να γυρίσετε. Το είχε πει το ελληνικό κράτος. Βέβαια, ναι. Πήγαμε εκεί το 20, το 22 πάλι δρόμο. Εκεί έγινε ο κλαθμός και ο δειρμός. Εκεί τι έγινε, πώς μάθατε ότι... Τούρκοι. Σας εκδίωξαν με τη βία δηλαδή? Βέβαια. Ήρθανε στρατεύματα τουρκικά και σας... Τούρκοι, γεμάτο πληθυσμός, όπλα. Δηλαδή τι θυμάσαι ακριβώς, ας πούμε, κοιμόσουνα και ξύπνησες, ήσουν έπαιζες, τι έκανες? Θυμάμαι που ήμουν κοριτσάκι και με πήραν να πάνω στο απάνω το χωριό στη θεία μου και από εκεί και πέρα ανταμώσαμε. Πήρανε της θείας μου τον άδε, τον σκοτώσανε. Είχαμε ένα αγοράκι, παλικαράκι, 17 στα 18, μας το πήρανε, το χάσαμε, δεν το ξαναείδαμε. Ήτανε κάποιος δικό μας από τον Αγιο Δημήτρη μαζί και λέει τον σφάξανε. Τον αδερφό σου δηλαδή? Τον αδερφό μου. Είχες ένα μεγάλο αδερφό? Τον πρώτο, ναι. Πόσα αδέρφια ήσασταν τότε? Πώς είμαστε τώρα, ήτανε 4 αγόρια ήταν. 4 αγόρια και εσύ δηλαδή? Και εγώ και την Αγίος η μητέρα μου. Στη θεία της Αφηρώ? Ναι. Μάλιστα.